Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα ψωμάκι λίγο ιδιαίτερο, έτσι. Θα είναι βουτυγμένο σε λάδι, θα έχει τυράκι από πάνω, γίνεται ένα φανταστικό σνακ για βραδινό και όχι μόνο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 10 γραμμάρια ζάχαρη, 10 γραμμάρια αλάτι, 10 γραμμάρια ξερή μαγιά, περίπου 1,5 φακελάκι, ανακατεύουμε. Σας έχω πει και άλλες φορές, η ξερή μαγιά δεν θέλει ενεργοποίηση. Εντάξει. 350 γραμμάρια νερό, ανακατεύουμε. Εδώ έχω 50 γραμμάρια βούτυρο ή μαργαρίνη, ό,τι θέλετε εσείς. Έτσι, θα βάλουμε λίγο στα χέρια μας και πάμε να ζυμώσουμε. Καθαρίζουμε τα τυχώματα καλά. Ρίχνουμε λίγο το βούτυρο ή τη μαργαρίνη μας. Δεν θα σας πάρει πάνω από 3-4 λεπτά να το φτιάξετε από τη στιγμή που έχετε ζυγίσει τα υλικά σας. Το αλευράκι που χρησιμοποίησα είναι για όλες τις χρήσεις. Μαζεύουμε λιγάκι να καθαρίσουμε και το μπολ μας. Θέλουμε να είναι καθαρό. Εντάξει. Ψεκάζουμε με λίγο σπορέλαιο. Ωραία. Και αφήνουμε τη ζύμη μας να ξεκουραστεί μέχρι να διπλασιαστεί. Εντάξει, σκεπασμένη με μία πετσετούλα. Όσο φουσκώνει η ζύμη μας, πάμε να φτιάξουμε εμείς το υπόλοιπο μείγμα που θα βουτήξουμε μέσα το ζυμάρι μας. Έτσι. Λοιπόν, εδώ έχω 150 γραμμάρια ελαιόλαδο. Θα βάλω μία καλή τσιμπιά αλάτι, γιατί θα μπουν και τυριά, μην το παρακάνετε. Έτσι, θυμαράκι, πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, σε όσους αρέσει, σε όσους δεν αρέσει, δεν τη βάζουνε, εγώ τη λατρεύω. Έτσι, μία κουταλιά της σούπας. Θα βάλουμε, εδώ έχω 250 γραμμάρια τυριά, θα βάλουμε μία χούφτα τυρί και λίγο ακόμα και το υπόλοιπο θα πέσει από πάνω. Εντάξει, ανακατεύουμε λιγάκι. Εδώ έχω μισό ματσάκι μαϊντανό, πάμε να το ψιλοκόψουμε. Θα πέσει και αυτό μέσα. Ανακατεύουμε πάλι. Το ψωμάκι μας ξεκουράστηκε. Η ζύμη μας έχει αφρατέψει πάρα πολύ. Ωραία. Ρίχνουμε λίγο αλεύρι. Δεν θέλει πάρα πολύ, λίγο ίσα ίσα.
Λοιπόν, κόβουμε στη μέση, κόβουμε στη μέση, κόβουμε στη μέση. Όπως είδατε έκοψα 8 κομμάτια, τα ζύγισα 105 γραμμάρια το καθένα και όλη η ζύμη που περίσσεψε, η οποία είναι αυτή εδώ, έτσι είναι γύρω στα 200 γραμμάρια, θα μπει στη μέση. Θα πάρουμε ένα ταψί 28, έχω βάλει λαδόκολλα. Το βουτάμε. Πάμε να διορθώσουμε. Πάμε και το τελευταίο κομμάτι, το οποίο θα μπει στη μέση. Ό,τι έχει περισσέψει θα το βάλουμε από πάνω. Όπως είναι, θα αφήσουμε τη ζύμη μας για 20 λεπτά να ξεκουραστεί και θα ανάψουμε το φούρνο μας στους 180 βαθμούς αντιστάσεις ή 170 βαθμούς αέρα. Αφήσαμε το ψωμάκι μας, 20 λεπτά ξεκουράστηκε, έτσι, έχουμε ανάψει το φούρνο μας στους 180 αντιστάσεις ή 170 αέρα. Το τυρί που χρησιμοποιήσαμε όλο είναι 250 γραμμάρια. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το πασπαλίσουμε με το τυράκι. Εγώ έχω επιλέξει να βάλω μίξη τυριών, έτσι, και λίγο παρμεζάνα. Εσείς μπορείτε να βάλετε το τυράκι στο σπίτι σας. Θα μου βάλετε χαμηλά τη σχάρα, έτσι, θέλω με ψήσιμο χαμηλά το ταψί. Χρόνος ψησίματος περίπου μισή ώρα με 35 λεπτά. Το τυρό ψωμό μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε να κρυώσει για να το ξεφορμάρετε. Κομμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!